Go! Μαλάκα φοβάμαι, θα πέσει μέσα. Μη ρε! Ρε μαλάκα! Περίμενε! Περιμένε, vuol dire aspetta. Μαλάκα! Εγώ νομίζω καλύτερα κάνετε μέσα πιο κάτω. Και είναι και αρκετά. Όχι, περίμενε. Περίμενε ρε! Κάνω τώρα, είναι επικίνδυνο. Avevo saputo che queste cose che sono appunto. Stai facendo il video? Sì, sto sbagliando. Go! Lo sta. Maronna! Περίμενε ρε! Go! Yeah! Όχι ρε!